Ονομάζομαι Ηλίας Γρατσίας και είμαι επαγγελματίας δικτυωτής. Αποφάσισα να ασχοληθώ με το δικτυακό marketing της DTR, η οποία είναι μια εταιρεία που ασχολείται με ταξίδια και πολύ καλές τιμές στα ταξίδια σε Ελλάδα και σε ολόκληρο τον κόσμο, γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ τα ταξίδια και μου αρέσει να έχω εκπτώσεις σε αυτά. Μου αρέσει η ιδέα του να είμαι μέλος σε μια κοινότητα η οποία δίνει εκπτώσεις στα ταξίδια, και μου αρέσει και το δικτυακό marketing πάρα πολύ. Θα ήθελα λοιπόν να διαβάσετε το κείμενο που βλέπετε σε αυτή την ιστοσελίδα, και εάν σας αρέσει και εσάς, αν σας αρέσουν τα ταξίδια και σας αρέσει η ιδέα των εκπτώσεων, του να ταξιδεύετε, να περνάτε όμορφα και να έχετε και εκπτώσεις, μέχρι και του να δημιουργήσετε και εισόδημα μέσα από αυτή την πρόταση, πατήστε ένα από τα link που θα βρείτε μέσα και κάντε δωρεάν την προεγγραφή σας για να οδηγηθείτε στο δικό σας προσωπικό γραφείο, Cashback Booking, το δικό σας ταξιδιωτικό γραφείο, και να πάρετε και μια καλή θέση σε αυτόν τον αγωγό, στον οποίο όλοι εμείς τα μέλη μπαίνουμε ο ένας κάτω από τον άλλον. Διαβάστε λοιπόν το κείμενο και δωρεάν, εντελώς δωρεάν, μπορείτε να συμμετέχετε σε αυτό το δίκτυο, είτε ως δωρεάν μέλος είτε ως πληρωμένο μέλος. Εσείς θα επιλέξετε τι θα κάνετε. Αυτά ήθελα να σας πω. Καλή σας απόφαση. Εάν δηλώσετε τα στοιχεία σας και κάνετε την εγγραφή σας, θα τα πούμε πολύ σύντομα. Καλή συνέχεια να έχετε.